με μια ήρεμη φωνή. Λέει, καλησπέρα adventurers. Ονομάζομαι Έλμερ. Είμαι ο μάγος ο οποίος αντιπροσωπεύει την οικογένεια Darkfield και είμαι εδώ για να σας υποδεχτώ για αυτό που πρόκειται να γίνει. Ακολουθήστε με, να είστε σιωπηλοί και να μιλάτε μόνο όταν σας απευθύνεται ο λόγος. Θα γνωρίσετε μέσα τον διάδοχο της οικογένειας Darkfield και θα μάθετε τις πληροφορίες που χρειάζεστε. Ό,τι ερώτηση έχετε θα ρωτάτε εμένα και όχι τον διάδοχο και θα κρίνουμε ανάλογα ποιος θα σας δώσει την απάντηση. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Παρακαλώ, ελάτε μέσα. Εμάς μας θυμίζει κάτι αυτός. Τον βλέπετε πρώτη φορά στη ζωή σας. Okay. Και το όνομά του ακούτε πρώτη φορά επίσης. Okay. Δεν είναι γνωστό. Ο τύπος οδηγεί προς τα μέσα. Ανοίγει την πόρτα, εδώ που υπάρχει κάτι σαν πόρτα, να το πω έτσι. Πιο πολύ σαν ξύλα φαίνονται. Και μπαίνει μέσα. Θέλω να μου δείξετε άμα μπαίνετε κιόλας, οκ. Mm-hmm. Μπήκαμε. Πιο μέσα. Περιμένει εδώ. Ναι, ελάτε μέσα. Εδώ δηλαδή. Εγώ τελευταίος. Δεν κουνιέμαι. Όπα. Λοιπόν, σε αυτή τη σάλα την εισαγωγική είχε τίποτα που... θα σας δείξω είδαμε... τι μπαίνετε μέσα. Okay. Θα δείτε στο δεξί σας χέρι ότι υπάρχουν κάποιοι guards οι οποίοι έχουν σηκωμένη κουκούλα και φοράνε κάποιο full face για να μην δείξουν το πρόσωπό τους. Φαίνονται πλήρως αρματωμένοι, δηλαδή στο δεξί τους πλευρό υπάρχει ένα σπαθί, στο αριστερό τους πλευρό υπάρχει ένα dagger. Φαίνεται μια βαλίστρα στην πλάτη. Φαίνεται σαν να είναι έτοιμοι για να πάνε σε πόλεμο, δηλαδή οριακά δεν φοράνε chain armor, chain mail, chain shirt, διάφορες πανοπλίες. Και εδώ πέρα σε αυτή την πολυθρόνα βλέπετε να κάθεται ένας τύπος. Από τα χαρακτηριστικά που φοράει και από μια σφραγίδα η οποία είναι στην ουσία ένα στρογγυλό shield το οποίο είναι μαύρο και είχε πάνω ένα κόκκινο D. Καταλαβαίνετε πολύ απλά ότι μάλλον είναι κάποιος της οικογένειας Darkfield, κάποιο μέλος της, όχι απλά κάποιος... Κόκκινο D. Ναι. Okay. Το πρώτο γράμμα δηλαδή της οικογένειας. Δεν άκουσα εγώ. Λίγο χάθηκε. Είναι ένα στρογγυλό σύμβολο, είναι όλο μαύρο και υπάρχει ένα κόκκινο D στο κέντρο, το πρώτο γράμμα της οικογένειας, το οποίο είναι σαν να στάζει η μπογιά του, να το πω, προς τα κάτω. Αλλά είναι εικόνα έτσι, δεν στάζει όντως. Υπάρχει κάποιος λόγος... Γελάς. Το αναγνωρίζουμε εμείς οι Nobles το σύμβολο. Ναι, το αναγνωρίζετε όλοι το σύμβολο ότι είναι... Αυτό σημαίνει το σύμβολο ότι είναι κάποιος της οικογένειας Darkfield. Οκ. Αγαπητοί. Το άτομο που είναι εκεί πέρα, δηλαδή ο Έλμερ, σας λέει παρακαλώ καθίστε εδώ πέρα στο τραπέζι για να σας μιλήσουμε, να τα πούμε όμορφα και ωραία. Θα δείτε ότι εδώ πέρα, σαν επίτηδες, είναι πέτρινος ο καναπές και έχει κάποια εργαλεία τύπου είχε σπάσει κάποιο σημείο του in και πέταξαν τα ξύλα εκεί πάνω. Okay. Οι δύο να καταλαβαίνετε είναι λίγο disrespect η όλη φάση και οι υπόλοιποι μπορεί να το καταλάβετε αυτό. Mm-hmm. Εγώ δεν κάθομαι, πάω εδώ... Εδώ πέρα κανονικά οι καναπέδες είναι κομπλέ, είναι καθαροί. Και χωράνε δύο άτομα. Και εγώ κάθομαι όρθια εδώ. Βασικά εδώ, στον τοίχο. Από κάτω.
Σας λέει καθίστε ρε, μην περιμένετε. Όρθιοι. Άμα δεν κάτσει κανένα δίπλα μου, κάθομαι. DM, εγώ τώρα σαν με αυτά που με τον background και τα λοιπά γνωρίζω για την δύναμη των οικογενειών και ότι πρέπει, ας πούμε τώρα εγώ, το etiquette, ότι πρέπει να κάτσω επειδή μου το ζητάει ο τέτοιος, ή κατάλαβες τι λέω? Όχι απλά, γνωρίζεις το φόβο ότι πολύ πιθανό ο τύπος, αν δεν κάνεις αυτό που σου λέει, μπορεί να διατάξει να σε σκοτώσουν εδώ. Οκ. Και πλέον το κάνουν άφοβα αυτό. Δεν είναι ότι. Ναι. Το χαίρονται κιόλας. Θα πάω και θα κάτσω εδώ στη γωνία του καναπέ του πέτρινου, αλλά στο κεφαλάρι εκεί θα είμαι ψηλοόρθιος, καταλαβες. Θα κουμπάω οκ. ουσιαστικά, δηλαδή δεν θα κάθομαι κάτω. Ναι, οκ, ξέρω. Οκ. Ο Γκρούτ κοιτάει και εσένα και σου λέει: Θα το πω για τελευταία φορά, καλό θα ήταν να καθίσετε και να μην προσβάλλετε τον Άρχοντα. Κάτσε εδώ στο μπράτσο του καναπέ. Κάθομαι στο μπράτσο, ρε παιδί μου. Okay. Ρίξτε μου ένα insight λίγο όλοι. Ένα. Insight, ρίξτε μου ένα insight. Θα πας στη σελίδα σου την πρώτη, βασική. Έχει insight. Να τα! Εξυπνίες μου. 18, 6, 19. Κάποιος δεν έριξε νομίζω. Εγώ. Γιατί δεν το βρίσκω. Μείον 2. Στο Ιώτα. Μείον Είναι 2. αλφαβητικά. Για να καταλάβεις το γιώτα, ναι. Πάτα το. Εκεί που είναι, έχεις βάλει τα strength και τα λοιπά, από δίπλα έχει μια πολύ πολύ μεγάλη λίστα. Το βρήκες. Όχι, παιδιά. Εκεί που έχει βάλει acrobatic, animal handling, arcana, athletic, deception, τα βλέπεις δεξιά από το wisdom ή charisma που είναι. Τα Είσαι skill σου που είναι. στο character sheet σου. Αυτό. Λέει, οκ. Ναι, Ωραία, μια χαρά. Βάτσα. Όλοι εκτός από την Οτίλη θα παρατηρήσετε ότι ο τύπος, ο Έλμερ, φαίνεται αρκετά νευρικός και σαν να το πρόσωπό του να προδίδει ότι αυτή τη στιγμή αγχώνεται πάρα πολύ με αυτό που γίνεται. Είναι το πρώτο που παρατηρείτε. Και το δεύτερο που παρατηρείτε είναι ότι ο τύπος που κάθεται εδώ πέρα κάνει ένα γελάκι και σίγουρα δεν είναι κάτι καλό αυτό. Σας φέρνει κάτι... Θα το μετανιώσουν αυτό. Σαν να κάπως έτσι, ας πούμε. Θα το μετανιώσουν ποιοι όλοι, ρε φίλε, ή ας πούμε κοιτάει την γκρουζίγια και... Έκανα ένα side-eye προς την πλευρά σας. Δεν κοίταξε κάποιον συγκεκριμένο. Ποιος τύπος, ξανά. η μεριά, εγώ είμαι την άλλη μεριά, ξέρεις. Το πήγε έτσι το side-eye. Α, οκ, τέλεια. GG. Έλα, οκ, Έκανε έτσι. θα κάτσω κάτω στον πέτρινο, θα κουμπίσω κάτω στο τέτοιο. Ο Έλμερ, ο τύπος, το Elf δηλαδή, ο τυπάς είναι human ο άλλος. Το Elf θα πει ότι θα κάνει ένα... Εντάξει λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε και όταν θα γίνει αυτό θα δείτε ότι θα έρθουν και τα παιδιά εδώ πέρα. Θα Gangbang. περάσω από εδώ. Για τον gangbang ήρθατε. Ρε. Αγχώθηκε η Γεωργία. Το Elf κοιτάει τον human δίπλα, σαν να κοιτιούνται, του γνέφει και η γυναίκα σας κοιτάει και λέει, ωραία, αρχικά να σας γνωρίσω τον διάδοχο της οικογένειας Darkfield, τον άρχοντα Harold. Είναι το άτομο που σας κάλεσε εδώ πέρα και ο λόγος που σας κάλεσε είναι για να σας δώσει μια πάρα πολύ απλή και εύκολη αποστολή που πιστεύει ότι όλοι μπορείτε να πετύχετε και καθώς θα πετύχετε αυτή την αποστολή, επειδή το λέω γιατί είναι πολύ εύκολη, θα ανταμυφθείτε γενναιόδωρα. Δεν είναι μυστική αποστολή, μπορείτε να την μοιραστείτε αφού φύγετε από εδώ με όποιον θέλετε. Όμως η αποστολή αυτή αφορά εσάς και εσείς θα είστε αυτοί που θα πρέπει να την εκτελέσουν. Κάνει ένα ανέβημα και θα δείτε ότι ο ένας ρογκάρ τη γυρνάει και έρχεται και σας φέρνει από ένα ποτήρι. Κάτσε λίγο.
Oh, sorry. Ωραία, Όπα, λοιπόν. μπρο. Ω, θα φέρω από ένα ποτήρι νερό μπροστά στον καθένα. Λέει, δεν θέλω να μου είστε, λέει, αγχωμένοι. Ο Άρχοντας έχει πολλά κέφια. Εξάλλου, λέει, είναι και γιορτή σήμερα. Θέλω να είστε... Εγώ θέλω να καταλάβω. Αν δεν είναι νερό. Ρίξουμε ένα perception. Καλά, ξεκινάμε. Λοιπόν. Perception. Βέβαια. Είναι νερό. Είναι νερό, δουμπιά είναι. Είναι δουμπιά. Είναι πολύ καθαρό κιόλας. Ξινό Δεν, νερό είναι. δεν είναι περίεργο το να προσφέρει νερό. Είναι περίεργο για σένα ακριβώς. Είναι σίγουρα περίεργο. Αλλά το έχεις καταλάβει Αλλά με ότι τέτοια ερώτηση δεν θα καταλάβουμε. όλοι το ψιλοκαταλάβατε όταν σας είπαν καθίστε και υπήρχε αυτό εδώ πέρα ο πέτρινος καναπές που είχε ξύλα πάνω. Του στυλ κάντα κάτω για να κάτσεις κιόλας. Βάλτα κάτω. Ότι υπάρχουν disrespect εδώ πέρα. Οκ. Ωραία. Η αποστολή σας είναι πάρα πολύ απλή. Θα έχετε τη βοήθεια της οικογένειας και φυσικά θα έχετε και κάποια χρήματα για να ξεκινήσετε. Θα είστε το πρώτο expedition που έχετε επιλεχθεί από το συμβούλιο που έκαναν τα Noble Families. Εμείς ήμασταν στην ευχάριστη θέση, όπως μου ανέφερε ο Άρχοντας Χάρολντ. Ο Έλμερ τα λεφτά. Ο Έλμερ μιλάει μόνο. Ο άλλος δεν έχει μιλήσει καθόλου και μόνο έχει κοιτάξει τον Έλμερ. Τη Γεωργία τη βλέπετε ή μόνο σε μένα πέφτει συνέχεια? Όχι, σε μένα πέφτει. μένα πέφτει. Μήπως είπε το νερό. Εντάξει, ναι. εμένα. Έκανα reconnect. Σε αυτό το σημείο, ναι, που σας μιλάει, θέλω να πείτε λίγο πόσο passive perception έχει. Έχω φιλαράκι 2. Εγώ έχω ένα. Το passive perception είναι 10 συν perception. 16. Που πέσει Α, 12. ναι, το 11. έστειλα στο τέτοιο. Στο Twitch. Ωραία. Εσύ, Θάλαμιρ, Τι ωραία. παρατηρείς ότι εδώ πέρα στο κάτω ακριβώς από το σημείο που είναι το ποτήρι του νερού Ναι. υπάρχει ένα σιδεράκι σαν μια εξοχή του τραπεζιού και να έχει ένα hole μικρό μέσα. Σαν να μπορεί να πεταχτεί κάτι από εκεί. Δεν κατάλαβα, ξαναπες. Πα... Μπες στο Έχει στο ένα- ποτήρι είναι αυτό. Ακριβώς κάτω από το ποτήρι στο τραπέζι, αλλά στην πλευρά του τραπεζιού που είναι το ποτήρι εκεί πάνω, σαν το ποτήρι να τοποθετήθηκε εκεί επίτηδες, σε Ναι. εκείνο το σημείο. Από κάτω ακριβώς από το τραπέζι έχει ένα εξόγκωμα, ένα μεταλλικό εξόγκωμα. Βλέπεις Έκανε- ότι έχει ένα Έ- dart. Έκανε κάποιο θόρυβο όταν το τοποθέτησε ή δεν τα ακούσαμε τίποτα? Όχι, δεν έκανε κανένα θόρυβο. Απλά ο Θάλαμι το βλέπει με το passive perception γιατί αφήνει το ποτήρι και Ναι, καθώς ναι, ναι, ναι. που κατεβαίνει, κοιτάει λίγο πιο κάτω και συνειδητοποιεί ότι κάτω ακριβώς από το ποτήρι υπάρχει ένα dart hole. Ένα μεταλλικό εξόγκωμα που και υπάρχει ένα dart hole. Και σαν να τον στοχεύει αυτό το dart hole. Αυτό το βλέπει. Το βλέπει μόνο ο Θάλαμι αυτό. Οκ. Θέλω να κοιτάξω αν αυτό ισχύει και για τους άλλους. Δηλαδή, αν υπάρχει και εδώ, παντού, δηλαδή. Ρίξαμε ένα perception. Τσεκάρω, δηλαδή, εκείνη τη στιγμή... Άσο. Σε εμποδίζει δίπλα σου η Οτήλη να Ναι. το βλέμμα σου. Κάτι πολύ δύσκολο. Του κάνει έτσι. Οκ, άρα αυτό δεν έχει σχέση με το ποτήρι. Απλά επειδή καθώς κατεβαίνει το ποτήρι, εγώ είδα και τον Dart Hole. Αυτό λες. Μπράβο, ναι. Οκ, δεν είναι Αλλά connected. αυτό είναι το ποτήρι έχει τοποθετηθεί πολύ ακριβώς στο σημείο που είναι το Dart Hole. Γιατί είναι πολύ μικρό το εξόγκωμα του. Το μεταλλικό στο τραπέζι που έχει το Dart Hole μέσα. Κατάλαβες. Οκ. Ωραία. Δεν κάνω κάτι. Αλλά γίνομαι λίγο νευρικός. Η αλήθεια είναι. Οκ. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αρχίζω κοιτάω αριστερά-δεξιά, κοιτάω εσένα, κοιτάω τις άλλες δύο γυναίκες.
Περιμένω. Μου δίνεις να κάνω perception ή Το όχι? βλέπετε, δεν χρειάζεται, αυτό το βλέπετε, γιατί είσαι πολύ στενοχώρο, δηλαδή και με 12 πάση perception βλέπεις ότι είσαι και απέναντι. Είναι πολύ εύκολο να δεις ότι ξαφνικά κοιτάει λίγο αριστερά-δεξιά. Από εκεί που Ναι, έδινε οκ. σημασία. Ναι. Ρίχνει λίγο αριστερά-δεξιά τι γίνεται. Εγώ μπορώ να του στείλω message να το ρωτήσω τι έγινε, γιατί προς την νευρικότητα. Εάν κάνεις αυτό θα φανεί ότι κάνεις κάποιο μαγικό. Οκ. Θα κάνεις κάτι με το χέρι σου, στην ουσία. Ναι. Οκ, Όχι, εντάξει. Έχετε επιλεχθεί να είστε το πρώτο expedition. Σας ανακοινώνουμε λοιπόν ότι εσείς οι 4 θα βγείτε από αυτή την πόλη και θα είστε το πρώτο πάρτι το οποίο θα φύγει και θα πάει να βγει έξω να δει τι υπάρχει έξω από εδώ. Θα σας προσφέρουμε εμείς ένα καράβι αρκετά εντυπωσιακό. Δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα, θα είναι το καλύτερό μας καράβι. Θα έχετε πλήρωμα, θα σας πάρει και θα σας πάει στην γη, όπου θα περιμένει μία εβδομάδα να εξερευνήσετε το τι υπάρχει εκεί πέρα και να γυρίσετε να πείτε τις πληροφορίες. Ο Άρχοντας είναι πολύ χαρούμενος που θα δεχτείτε αυτή την αποστολή και θα μεταφέρει τα νέα σε όλα τα Noble Families αυτή τη στιγμή του νησιού και φυσικά θα βραβευτείτε με 1000 gold ο καθένας σας για αυτή την αποστολή. Τα 1000 gold θεωρούνται πάρα πολλά συγκεκριμένα εδώ πέρα, καθώς καταλαβαίνετε το gold φτιάχτηκε μία στην αρχή ή ό,τι έφερε ο καθένας και μετά ήταν αυτό, αφού δεν υπάρχει ούτε εμπόριο, δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό ήταν λίγο παρένθεση για το 1000 gold, είναι πάρα Ναι, για να πιάσουμε το τέτοιο, ναι. Το μόνο που χρειαζόμαστε από τον καθένα είναι να υπογράψει τη φόρμα που θα σας δώσουμε ότι θα συμμετέχει σε αυτή την αποστολή και κατά τα άλλα θα σας αφήσουμε να φύγετε. Όλα τα δεδομένα φυσικά θα σας τα αναφέρω εγώ και να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Άρχοντα Χάρολντ. Άρχοντα, ευχαριστούμε πολύ. Ο τύπος θα σηκωθεί, θα κάνει ένα γελάκι και θα αρχίσει να φεύγει σιγά σιγά. Δηλαδή ο τύπος 2 γελάκια έκανε όλα και όλα. Ούτε μίλησε. Ούτε μίλησε. Τη στιγμή που φεύγει ο Χάρολ, να το πω έτσι, ο άρχοντάς του, σαν να έκανε. Να ξεφυσάει λίγο. Σαν να κουφίσει. Σαν να ανακουφίζει να ηρεμεί. Παρ' όλα αυτά η Γκάρδ είναι εκεί. Ήθελες να πεις κάτι? Εγώ. Ναι. Αρχικά περιμένω αν θα αντιδράσει κάποιος. Δηλαδή άμα κάποιος θα μιλήσει. Αν δεν μιλήσει. Αυτό, περιμένω ουσιαστικά τώρα. Θέλει κάποιος να κάνει το οτιδήποτε? Ναι, στην ουσία λέω στον τύπο τώρα μιλάμε, είμαστε ελεύθεροι. Ναι, μπορείτε να μιλήσετε ελεύθερα, λέει. Ή συνεχίζουμε να είμαστε κρατούμενοι εδώ πέρα? Μπορείτε να μιλήσετε ελεύθερα. Τώρα. Ελεύθερα, εντάξει. Ελεύθερα δεν το λες, λέω. Με 20 τύπους τριγύρω μας, φουλ αρματωμένους, έτσι. Σου γνέφει. Δεν σου είπα, δεν σου γνέφει ένα νεύμα. Οκ. Ωραία. Τελείωσες. Εγώ θα φέρω φόρμες για να τις συμπληρώσετε, λέει. Θα έχετε κάποια ερώτηση? Ναι. Τη φόρμα και την υπογραφή μας. Τι θες για να μας κάνεις να νιώσουμε καλύτερο ότι έχουμε free will, ας πούμε? Ναι. Το δέχεται. Και γυρνάω, κοιτάζω τον ξωτικό που τον είδα πριν έτσι περίεργα. Γυρνάω και τον κοιτάζω και γελάω. Λέω, οκ. Αυτός δεν γελάει, ωραία, εγώ γέλασα λίγο. Εκείνη τη στιγμή που Εγώ γελούσα, ρε, έκανα, οκ, εντάξει. με κοιτάει ο Ριθκούς, πιάνω το quarterstaff, το χρησιμοποιώ για να σηκωθώ όρθιος. Λέω, έχω κάποιες ερωτήσεις, if I may. Ναι, λέει, παρακαλώ, Σε κοιτάω, Ριθκούς, όταν με κοιτάς, σε κοιτάω, αλλά τέτοιος. Λέω, εμείς είμαστε, αυτοί οι 4 εδώ είμαστε το Expedition Crew. Ναι, εσείς είστε οι 4.
Με τι κριτήρια επιλεχθήκαμε? Επιλεχθήκατε καθώς μετά από ένα συμβούλιο που έγινε με τα Noble Families, ένα πολύ συγκεκριμένο άτομο επέλεξε εσάς τους 4. Αυτές είναι όλες τις πληροφορίες που γνωρίζω εγώ και μπορώ να σας δώσω. Ποιο είναι το objective του expedition? Το να βρείτε πληροφορίες ότι υπάρχει εκεί έξω. Θα ψάξετε να βρείτε μια πόλη συγκεκριμένα, αν υπάρχει. Οκ. Τελευταία ερώτηση. Τα dart holes τα οποία βρίσκονται στο τραπέζι, Μόλις το λέει, πάλι ξαναχομογελάω και αρχίζω και κοιτάζω στα δεξιά. Και κάνω έτσι. Ρίξε ένα perception. Εγώ, Ρίξε μου βασικά ένα perception. κι εγώ. Όχι εσύ, δεν χρειάζεται. Έχω κάνει το τέλεια. πάλι. Τι λέτε, δεν έχει ρε μαλάκα. Όχι, εγώ. Και εσύ, ναι, ρίξε ένα perception, ναι. Μισό. Καλά Μετά ρε τα μαλάκα. τριάρια, ένα natural 10. So happy. Ωραία. Παρατηρείτε εσύ ρίχνεις όχι όλα καλά, ξέρεις, δεν υπάρχει κανένα dark hole. Παρατηρείτε ότι κάτω από τα νερά που τοποθετήθηκαν μπροστά στο τραπέζι υπάρχει ένα dark hole που στοχεύει τον καθένα σας, οι υπόλοιποι. Εσύ, ο Τίλη συγκεκριμένα, δεν παρατηρείς μόνο αυτό. Παρατηρείς ότι κάτω από το τραπέζι υπάρχουν pressure plates. Δηλαδή, σαν το πάτωμα είναι ψεύτικο κατά κάποιο τρόπο. Οκ. Σαν να υποδηλώνει ότι υπάρχει κάτι ακόμα, κάτι εξτρά εκεί πέρα. Αυτό. Μάλιστα. Ναι. Και συνεχίζω. Ποιος ο σκοπός αυτής της απειλής? Όλα έγιναν όπως το διέταξε ο Άρχοντας και έτσι ήρθατε κι εσείς και καθίσατε εδώ. Ήταν για να έχετε τον απαραίτητο σεβασμό, είπε. Και κάθομαι. Εγώ μπορώ να δω τι έχει κάτω από το τραπέζι. Όταν να δεις το είδες, δηλαδή, δεν μπορείς να καταλάβεις κάτι παραπάνω. Είδες ότι το πάτωμα κάτω από το τραπέζι μπορεί να πατηθεί πιο μέσα. Γιατί θεωρείς ότι είναι επικίνδυνο να το πατήσεις μόνος σου αυτό το πράγμα. Οκ. Δεν υπάρχει ίχνος. Ο Εγώ- τύπος σας κοιτάει, λέει υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να κάνει κάποια ερώτηση. Εγώ απλά κάνω ένα νεύμα του τύπου με AI να πάρω τη φόρμα στα χέρια μου να την δω. Μπορώ να την επεξεργαστώ. Εγώ τις φόρμες λέει, περιμένετε λίγο και πάει προς τα μέσα. Βλέπεις. Yeah. Οι τσιροκλίδες κάτω και μας κοιτάζουν stand-by, ας πούμε. Ναι. Εγώ πάω γύρω-γύρω και βλέπω αν εξακολουθεί να με στοχεύει. Ναι. Εξακολουθεί να με στοχεύει. Ναι. Γυρνάει και σε στοχεύει. Δεν στο δει. Βλέπεις το χέρι του στο όπλο, να το πω έτσι. Τι? Η τύπη είναι ότι τα άτομα γύρω που σαν να σας ελέγχουν που είναι εκεί πέρα, παρόλο που σου έπαιξε κουνήθηκες, δεν κουνήθηκαν, δεν πήγε το χέρι του στο όπλο ή κάτι τέτοιο, δεν αντέδρασαν κάπου. Δεν ανησύχησαν. Ναι, δεν ανησύχησαν. Απλά κουνήθηκαν λίγο, σαν να θέλουν να σου κλείσουν το χώρο πιο πολύ. Οκ. Ποιος έχει 16 πάση perception, ο Θάλαμεν έχει. Ναι. Ακούς ένα τρέξιμο απ' έξω. Μπορεί να πεις άκουσε, να ξέρεις. Και ας Θαλαμίρα, έχει πάρα πολύ καλό perception. Έλα. Ακούς απ' έξω ένα τρέξιμο. Να τρέχει κάποιος δηλαδή. Ναι. Και γυρνάς να κοιτάξεις πρώτος. Κάτι κάνει. Βλέπεις ότι γυρνάνε να κοιτάνε ένα τύπο. Ένα παιδάκι που τρέχει από εδώ. Συγγνώμη, λέει. Έχω ένα γράμμα πάρα πολύ σημαντικό για τον Άρχοντα. Του το παίρνει ο τύπος μπροστά, του λέει: ωραία, μπουλό τώρα. Ακούγεται μια αρκετά βαριά φωνή. Ναι, συγγνώμη. Και τρέχει το παιδάκι. Φεύγει. Ο guard. Ναι. Οκ. Και ο Γκάρτ φεύγει τρέχοντας. Ναι. Είδες ότι είχε κάποια σφραγίδα πάνω το γράμμα αυτό. Τι σφραγίδα? Ρίξε ένα perception για να δεις παραπάνω. Μάλιστα.
το 19 είναι, αυτό είναι. Ναι. Οκ. Πρόσεξε ότι είναι η σφραγίδα του City Lord. Η σφραγίδα πιανού? Του City Lord, του τυπά που λείπει εδώ και 6 μήνες. Δεν πειράζει. Ρε φίλε, εγώ αυτά τα γνωρίζω. Κατάλαβες τι λέω. Δηλαδή, τώρα, εγώ με τα politics, πόση σχέση έχω. Αυτό δεν ξέρω. Σου τα έχουν δείξει αναγκαστικά. Δεν ξέρεις κάτι παραπάνω. Ξέρεις ότι αυτή η σφραγίδα ανήκει στον άρχοντα της πόλης όμως. Οκ, οκ. Ο τύπος με το που τότε αυτό έτρεξε και πήγαινα προς τα μέσα. Έφυγε τρέχοντας. Κατάλαβε τι είναι αυτή η σφραγίδα. Είναι super urgent. Ναι. Οκ. Θα δείτε ότι ο τύπος τρέχει, ακούτε έντονα βήματα κλπ. Δεν κρατάει μάτι του σφραγίδες και λέει Λοιπόν, έχω βάλει VPN. Το σου είπα. Δεν θα πάω πρώτα. αύριο το πρωί σας κοιτάει σαν να είναι αγχωμένος, σαν να είναι έτοιμος να τρέξει, σαν να βιάζεται. Αύριο το πρωί πρέπει όλοι να είστε μπροστά στο σπίτι του άρχοντα του μέρους. Ο άρχοντας γύρισε, ο City Lord είναι πίσω. Αύριο 9 η ώρα να είστε όλοι εκεί, αλλιώς τελειώσατε. Πόσο καιρό έλειπε ο άρχοντας σου? 6 μήνες. Και ξέρει ότι είναι αυτός που πήγε πρώτος, βγήκε από το νησί και πήγε να βρει το τι γίνεται εκεί έξω. Okay. Οπότε αρχιδάτος, ο Lord. Τους κάνα λεπτά, φεύγουμε και οι τύποι φεύγουν. Εγώ μπορώ να ρωτήσω πριν φύγουνε κάτι. Δεν σου απαντάνε. Δεν θα ακούσουν καν την ερώτηση. Εντάξει, οκ. Δεν μπορεί να κάνει την ερώτηση όμως να ακούσουμε τι θέλει να ρωτήσει. Μπορεί να την κάνει, απλά να την αγνοήσουνε. Ναι. Οκ. Εγώ θα ρωτούσα από τη στιγμή που επέστρεψε ο City Lord αν αλλάζει ο σκοπός του δικού μας expedition. Αλλά μ' αγνοούν. Το ρωτάς και βλέπεις ότι δεν σου μιλάει καν και τρέχουν όλοι πανικόβλητοι. Ωραία. Αυτός φεύγει πανικόβλητος, οι άλλοι απλά τον ακολουθάνε. Διόρθωσο. Τις φόρμες δεν τις πήραμε. Όχι. Εμένα μου αφήσαν μια Nike. I saw it coming. Οκ. Είστε εδώ. Και λέω, εγώ κάθομαι και γελάω ρε μόνος και λέω πόσο χειρότερο μπορεί να γίνει. Μας φώναξαν να πάμε μια αποστολή αυτοκτονίας και δεν ήταν αρκετό αυτό. Χειροτέρεψε από αυτό το πράγμα, έφυγαν αναστατωμένοι να μην μας τη δώσουν την αποστολή, να μας τη δώσουν αύριο. Γιατί τα πράγματα δεν πήγαν καλά. Ωραία. Και γυρνάω και κοιτάζω τριγύρω να κάνω λιγάκι insight τα πρόσωπα των τύπων των ραντομάδων και περισσότερο του Θάλανερ, ο οποίος πριν μου κίνησε την περιέργεια. Μόλις Ναι, φύγανε, κάναμε. έχω σηκωθεί αυτόματα όρθιος, έτσι, και στηρίζομαι στο Quarterstaff. Έχετε καταλάβει ότι νιώθω άβολα εδώ μέσα και το να κάθομαι κτλ. Εγώ ρωτάω τους υπόλοιπους εάν έχετε κάποια ιδέα τι ήταν αυτός που ήρθε τρέχοντας, πήγε μέσα τρέχοντας και μετά όλα εξελίχθηκαν με αυτή την ταχύτητα και άλλαξε ριζικά το πάρτι, ας πούμε. Και το Από τον Άρχοντα είπε, μάλλον από τον τύπο που συναντήσαμε, ξέρω εγώ, όχι. Το μόνο που πρόλαβα να δω είναι το Τι μονόγραμμα. Σας, με αυτό που έγινε τώρα. Δηλαδή, ο Θάλανερ σηκώθηκε κατευθείαν όρθιος. Οι υπόλοιποι πώς αντιδράσατε όταν έγινε όλο αυτό το συμβάν? Όταν σηκώθηκε απότομα. Η Οτήλη και η Γκρουζία ρωτάω. Εγώ μία μίξη δυσφορίας και περιέργειας. Το ότι για ποιο λόγο έγινε όλο αυτό. Αλλά για ποιο λόγο όντως έγινε όλο αυτό. Στηρίζω. Πώς αντέδρασε όταν έγινε αυτό που φύγαν όλοι? Εγώ τίποτα. Συνέχισα να κάθομαι στον μπράτσο και να κοιτάω πώς αντιδράσανε γύρω μου. Προσπαθώ να δω τι γίνεται. Οκ. Οπότε γενικά ο ένας σηκώνεται, ο Θάλανερ και κοιτάει γύρω-γύρω. Η Οτήλη φαίνεται παραξενεμένη τι έχει γίνει τώρα. Η Γκρουζία φαίνεται να σας ζυγίζει και να είναι πώς θα αντιδράσετε τώρα εσείς με αυτό. Και εσύ, Ρίθκους, κάθεσαι στον καναπέ αγίες και βλέπεις όλο αυτό και γελάς. Εγώ ξεκαρδίζομαι, ναι, κάθομαι και λέω
τι είναι αυτό που μας συμβαίνει αυτή τη στιγμή, όχι για ποιο λόγο. Μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο που μας συμβαίνει αυτό το πράγμα. Το μόνο που πρόλαβα να δω είναι ότι πάνω στο γράμμα είχε το μονόγραμμα σφραγίδα του Lord της πόλης, του Main Lord. Μου κόβεται το γέλιο μόλις το λέει αυτό το πράγμα. Του λέω όπα. Και σηκώνομαι και εγώ. Του λέω όπα. Τι εννοείς, ποιο μονόγραμμα. Εννοείς το D, είδες το D. Ναι. Το D είδε ή το... Όχι το D. Έχεις τον D. Όχι το D. Μου σε φάση θα πει ψέματα. Κάτσε. οκ. Όχι, δεν θέλω να πω Είδες- ψέματα. Ωραία. Είδες το σύμβολο του City Lord. Το σύμβολο του Του City Raven. Lord. Είδε δηλαδή, ναι ακριβώς. Είδε στην ουσία ένα κόκκινο σύμβολο με ένα χρυσό λιοντάρι επάνω. Οκ. Αυτό εννοώ, sorry. Οπότε δεν μου λες ψέματα, απλά δεν κατάλαβες. Off game δεν κατάλαβα, ναι. Ναι, αυτό Όχι, λέω, τα αυτό λέω, μπέρδεψα. Ναι, οκ. δεν σου λέω ψέματα. Όχι, δεν σου λέω Ναι, ψέματα. ωραία. Okay. Πάμε ξανά μέσα. Όπα, σου λέω, είδες ένα D, έτσι. Μπερδεύεσαι αυτή τη στιγμή. Τι εννοείς είδες Όχι, είδα το σύμβολο, το κόκκινο σύμβολο του City Lord με το λιοντάρι. Πάω κοντά του λέω, περίμενε. Καταρχάς, είσαι σίγουρος για αυτό το πράγμα που λες. Πού τα ξέρεις εσύ αυτά, καταρχάς δεν είσαι καν από εδώ που την καταλαβαίνω, έτσι δεν είναι. Από πού είσαι. Από πού μπορεί να είμαι. Εννοώ ότι μπορεί να είμαι από άλλη πόλη. Δεν εννοώ αυτό, ρε φίλε. Είσαι αυλαχαδερός, δες πως είσαι ντυμένος, ξέρω εγώ. Εννοώ Εντάξει. ότι δεν είσαι από την πόλη μας. Σε κοιτάω πολύ έτσι ουδέτερα. Δεν προσβάλλομαι δηλαδή με αυτό που λες. Βλέπεις ότι δεν με προσβάλλει ή τουλάχιστον δεν δείχνω να προσβάλλομαι. Λέω η αλήθεια είναι ότι ναι, έμενα λίγο πιο έξω από την πόλη, σε ένα απομονωμένο μέρος για πολύ καιρό, αλλά ζω σε αυτή την πόλη όπου μεγάλωσα εδώ και 250 χρόνια. Τα sigils τα ξέρεις, δηλαδή τα σήματα τα γνωρίζεις, ξέρεις τι είδες, τι είναι αυτό. Σου κάνω νεύμα, ναι. Ωραία. Σου λέω είναι έτσι. Σου εξηγώ ότι, του λέω ότι το sigil του Lord, εντάξει, στο DM το λέω. Ναι. Του περιγράφω το sigil από τους Silverlaws, οι οποίοι γιορτάζουν αυτή τη στιγμή. Οκ. Δεν, Του λες ότι είναι όλα τα σύμβολα πάνω κάτω. Δείτε ότι είναι ένα μαύρο σύμβολο και μέσα έχει το πρώτο γράμμα της οικογένειας. Ωραία, εγώ του περιγράφω αυτό το πράγμα. Του περιγράφω το sigil από τους Silverlaws και του λέω αυτό που είδες είναι αυτό και είχε ένα σίγμα μέσα, ένα έτσι και του κάνω έτσι. Αυτό δεν είδες. Και σου λέω όχι. Βλέπεις ότι μου έχει κοπεί το γέλιο, μου έχει κοπεί... Είδα ένα κόκκινο σύμβολο με το χρυσό λιοντάρι. Και από όσα γνωρίζω, με το φτωχό μου το μυαλό, ακοινώνητος, όπως είπες και εσύ, θεωρώ και πιστεύω ότι αυτό είναι το σύμβολο του City Lord. Γυρνάω, κοιτάζω την Οτήλη, ρε φίλε, και λέω... τι γυρίσει ο Άρχοντας, ας πούμε, τι φάση, ξέρω εγώ, τι... Ξέρεις ότι το σύμβολο αυτό που περιγράφει, δηλαδή ένα χρυσό λιοντάρι σε ένα κόκκινο σύμβολο, είναι όντως η σφραγίδα του City Lord. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, ναι, γύρισε. Δεν μας είπαν κιόλας φεύγοντας. Ή απλά να είμαστε στο σπίτι τώρα. Αυτό που είπανε είναι ότι αύριο να είστε μπροστά στο σπίτι του City Lord και ακούστηκε ένα ευθύς ο Άρχοντας. Δεν αναφέρθηκε γύρισε ο City Lord πουθενά. Και ακούστηκε συγγνώμη. Πες, sorry. Απλά ο City Lord λείπει εδώ και 6 μήνες και δεν περίμενε κάποιος να γυρίσει αυτό το διάστημα. Δηλαδή είναι περίεργο το όλο αυτό που γίνεται τώρα. Σίγουρα είναι ζωντανός. Ωραία. Οπότε λέω στον Ρίθκους, προφανώς είτε γύρισε είτε τον βρήκανε και είναι δεδομένο ότι θα γυρίσει, ότι δεν θα γυρίσει βασικά. Ναι, αυτό είναι το sigil του. Τώρα περιπλέκεται, λέω, πολύ η φάση. Από ένα απλό suicide mission... Τι φάση τώρα, τι μας θέλουν εμάς.
Και άντε καλά. Εσείς ποιοι είστε, λέω, μιλάω στους δύο. Μιλάει σε εσάς. Θαλανίρ και Γκρουζία μιλάει σε εσάς. Νομίζω το όνομά μου το διάβασες πριν. Θαλανίρ Βέιρ ονομάζομαι. Ναι. Και όπως και εσύ, έλαβα ένα γράμμα για το Expedition. Τι άλλο θες να ξέρεις για μένα? Θα μπορούσα να σου πω για ποιο λόγο είσαι εδώ πέρα, αλλά δεν ξέρω τι μπορεί να, πού μπορεί να είσαι χωμένος κτλ. Τι σε Φανταζόμουν ότι καθιστά δεν σου... κατάλληλο για το Expedition. Τι είπες? Off Τι σε game. καθιστά κατάλληλο για το Expedition. Αυτό ακριβώς ρώτησα τον Ambassador πριν από λίγο. Αλλά από ό,τι κατάλαβα, κάποιος επέλεξε εμάς τους 4 για κάποιους λόγους, τους οποίους δεν γνωρίζω. Αυτό που ξέρω είναι ότι για μένα έχει τεράστιο ενδιαφέρον το να βγω έξω από την πόλη και να δω τι υπάρχει εκεί έξω. Η Γκρουζία, ρίχνει μου λίγο ένα perception. Μμμ. Don't. Oh, fuck. Okay. Εκεί που κάθεσαι, κάποια στιγμή τους κοιτάς, γενικά τους παρατηρείς και κοιτάς και λίγο το χώρο. Βλέπεις ότι ενώ δεν είχε πέσει το μάτι σου τόσο εδώ πάνω, υπάρχει ένας τετράγωνος μπλε κρίσταλος που κρατούσε πριν ο τύπος ο Όλιμερ που ήρθε να σας μιλήσει. Oh, fuck. Τόσο μπλε κύβος. Ναι, ναι. Το βλέπει μόνο η Γκρουζία, οι υπόλοιποι μπορείτε να συνεχίσετε να μιλάτε. Okay. Ωραία. Και συνεχίζω και σου λέω... Εσύ γιατί βλέπω. μιλάς? Το βλέπετε αυτό, ότι σηκώνει και φεύγει. Α, σηκώνει και φεύγει, οκ. Τους κοιτάω με την Ναι. ελπίδα ελπίζοντας ότι κάποιος με κοιτάει και δεν ξέρω, με βλέπει κάποιος ή όχι, κάνω... Σου ρίξα μια ματιά κάποια στιγμή. Ότι με ορίζει ματιά, κάθομαι και τη μιλάω και την ώρα που μιλάω φεύγει και κάνω Ωραία, σε βλέπουν, πας εκεί, ναι. Ναι, πολύ απλά τους κάνω αυτό Βλέπεις, και τους δείχνω το τραπέζι. το βλέπετε όλοι αυτό το πάνω στο τραπέζι. Ωραία. Εγώ πάω κοντά και προσπαθώ να καταλάβω τι είναι. Ρίξουμε αρκάνα. Πολύ δύσκολο. Και όποιος έχει knowledge αρκάνα, άμα θέλει, μπορεί να ρίξει. Αλλά proficient με knowledge αρκάνα. Nope. Μπράβο, Μάγη. Τίμιο. Okay. Όχι, πάλι. Θα πει ότι έχει κοσάρι, ρε φίλε. Δεν χρειάζεται να ρίξει άλλο. Παρατηρήσω ότι, λοιπόν, είναι σίγουρο ότι είναι magical item, αυτό το ξέρεις χωρίς να μου ρίξεις καν το αρκάνα. Αυτό που βλέπεις και καταλαβαίνεις είναι ότι αυτή τη στιγμή μέσα σε αυτό το κύβο υπάρχει arcane μαγεία η οποία είναι παγιδευμένη. Δεν μπορείς να καταλάβεις ακριβώς αν ανήκει σε κάποια σχολή, αν είναι γενικά αυτό τι ακριβώς είναι. Και καταλαβαίνεις επίσης ότι όποιος ακουμπήσει τον κύβο και έρθει σε επαφή μαζί του, λογικά αυτό που είναι μέσα θα τον ακουμπήσει πίσω, να το πω έτσι. Θα έρθει σίγουρα σε επαφή με τη μαγεία μέσα στον κύβο. Όποιος ακουμπήσει αυτό το... I wanna touch it. Οκ. Ξέρεις ότι θα τον επηρεάσει η μαγεία, ό,τι και να είναι, όποιος ακουμπήσει αυτόν τον κύβο. Μπορώ να τα ακουμπήσω άμα θέλω. Φυσικά, όχι θέλει να το ακουμπήσει. Λοιπόν, θα τα ακουμπήσω. Ωραία, τέλεια. I'll do it. Λοιπόν, ωραία, βλέπετε ότι ο Τίλι ακουμπάει αυτόν τον κύβο και ότι ξαφνικά σπρίζουν τα μάτια της, γυράνε πίσω και σαν να παθαίνει ένα επιληπτικό σοκ αυτή τη στιγμή. Άψογα. Μπράβο, ναι, αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Πείτε μου λίγο πώς αντιδράτε καθώς γίνεται αυτό. Μάγο είχαμε, Εγώ κάνω ένα βήμα πίσω. λέει ο Druid. Οκ. Οκ.
Εγώ κάθομαι έτσι και λέω, θα τη βοηθήσει κάποιος ή απλά θα την αφήσουμε εδώ πέρα να τη διαλύει ένα magical item. Δεν ξέρω και εγώ τι είναι αυτό. Εσύ αράζεις στον καναπέ και λες, την κοιτάς πίσω και λες. Όχι, έχω σηκωθεί εδώ και πόση ώρα από Α, τότε οκ. που σας μίλησα. Ναι. Εντάξει. Okay. Με ένα ψηλό, όχι αργό, αλλά μέτριο βήμα πάω εκεί πέρα και έτσι κάνω ένα medicine check. Κάσα. Ωραία, λοιπόν, με το που την ακουμπάς, γυρνάνε τα μάτια σου πίσω. Κάτσε. Ρε φίλε, περίμενε λίγο. Την Είναι περιεργάζομαι. αυτό το Α, οκ. Και εμένα πήγαινα τα μάτια μου πίσω και πέφτω. Ναι. Όχι, δεν έχει πέσει κανένας. Είναι σαν να τεντώνεσαι στις μύτες όρθιο, σηκώνεις το κεφάλι ψηλά και αρχίζεις. Ωραία. Το παθαίνουν και οι δύο αυτό. Ωραία, τρέχω ρε φίλε και λέω στην κοπελιά, δεν θυμάμαι το όνομά σου, πάρε μια καρέκλα, σβρώξ τους, χτύπα τους με ένα ξύλο, πάρε τους μακριά από αυτό το πράγμα. Δεν κάνει τίποτα. Παίρνω μια καρέκλα, εντάξει, παίρνω αυτή την καρέκλα εδώ και πάω και Ωραία. τραβάω πάνω στην Οτήλη, ρε, έτσι, μπαμ και την πάρω έτσι. Με το που τη βαράς, πετάγετε πίσω και οι δυο σας που παθαίνετε σοκ είστε στο πάτωμα και συνέρχεστε. And that's it, παιδιά μου. End of session. I'll tell you next time what happened. Και that's it. Alright. Μάλιστα. Και εσείς οι δύο θα σας πω next time το τι είδατε. Οκ, το εισαγωγικό μας ήταν αυτό. Μπάσταρδο, παιδί. Μπάσταρδο, ζώντα. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Για τα καλά σου λόγια. Μπράβο, ναι, ωραία, τέλεια. Ωραία, GG. Ωραία. Level Το up. γκρουπάκι... Level up. Ναι, level up, παίρνουμε level. Όχι. Παίρνεις και level και stats τα πάντα. Εσείς βασικά οι δύο παίζει να πάρετε, δεν ξέρω τι θα γίνει. Εμείς πήραμε ένα stun για αρχή. Θα σας αφήσω εδώ, σε αυτό το map. Ωραία. GG. Οπότε μιλάμε στο τσατάκι για να κανονίσουμε ουαού. Ναι, μιλάμε στο chat για να κανονίσουμε το Session 2 και να μάθετε τι συνέβη την επόμενη φορά. Η Γεωργία δεν τρίτη, έβγαλε άχνα. In-game δεν σας μίλησε, ναι. Οκ. Σας έγνεψε, σας έκανε... Καλέ, αυτό μιλάει. Έβγαλε, δεν μίλησε έτσι, δεν έκανε... Όχι, δεν μίλησα. Ό,τι και αν ήταν γνεψίματα. Άπλωσα, αυτό. σου δώσα. Ναι. Δεν μίλησα, όχι. Τάραχη. Ωραία. Το όνομα δηλαδή το μάθατε από το γράμμα που σας έδωσε κιόλας. Ναι, δεν σου μίλησα. Απλά σου έκανα το γράμμα. Να. Αυτό. GG. Οκ, καλό το εισαγωγικό, άντε να δούμε τι μας επιφυλάσσεις. Ναι, για να δούμε. Πάντως πολύ interesting το setting και αυτό το feeling ότι βγαίνουμε έξω από την πόλη σε κάτι που δεν έχει πατήσει κανείς πέρα από τον Great Lord, μάλλον. Πάρα πολύ socially awkward. Ωραία. Και μας είπαν αύριο 9 το πρωί εκεί, αλλιώς πεθάνατε. Ναι, αλλιώς τελειώσατε, αυτό είπε. Ο τύπος έπρεπε να πει κάτι... Αυτό, κάτι τέτοιο. Intimidating. Ναι, ναι. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, Τα Ωραία. λέμε Ωραία. παιδάκια. Τα λέμε. Φιλάκια. Ευχαριστώ. εμείς ευχαριστούμε. Bye. Ήταν πολύ καλό. Ευχαριστούμε, Σπύρο μου. Πολύ καλός, μπράβο. Λοιπόν, Σμούτσις! Άντε, μπάγια. άι, bye.